Σαμόν φα. Πώς βρέθηκε εδώ στον κήπο? Ποιος είσαι εσύ? Πού βρέθηκες στον κήπο μου? Βολάχτα, αμόν ρα, αμόν ρα. Τι ώρα είναι και με παίρνουν τηλέφωνο? Μαρτέλης. Κύριε Μαρτέλη, συμβαίνει κάτι τρομερό. Τι θέλετε? Η ώρα είναι 3 και 4. Μα είναι 10 και 4 το πρωί. Α, ναι, έχετε δίκιο. Σας παρακαλώ, ελάτε γρήγορα, είναι ανάγκη. Έρχομαι μέσα. Καλησπέρα κυρία μου, επιθεωρητής Μαρτέλη. Επιθεωρητά μου, τόσο γρήγορα. Πείτε μου ακριβώς τι σας συνέβη. Τι να σας πω, δεν ξέρω, είναι ένας νεκρός στον κήπο. Ω διάολε. Και αυτό εδώ. Πρέπει να τα πάψω με σειρά να σας τα πω. Είναι πολύ περίεργα τα πράγματα. Ξέρετε, είναι πολύ σας. Ησυχάστε, ησυχάστε. Φύγετε από εδώ για να σας συνεφέρει. Τι να μου κάνει το ποτό μετά από αυτά που είδα. Κοιτάξτε, να σας πω πως έγιναν τα πράγματα. Ο φορέας! Γατήσιο περπάτημα. Λεοπάρδαρη και ραφή σαν νυχτερίδα. Meeting you with a view to a kill, face to face in secret places. Ενδιαφέρον έβρισμα. Αξιόλογος αντίπαλος. Άξιζε τον κόπο που έχει. Το μυστικό βιβλίο του Ιωδίθ σίγουρα πρέπει να μου δώσει τις απαντήσεις στα ερωτήματά μου. Αμόν φα. Αμόν ρα. Λέξεις. Μήπως υπάρχει κάποιο νόημα? Ή μήπως... στενή πολιορκία της Βετιλουά. Μήπως... ο Αμφορέας. Πού πήγε ο Αμφορέας? Αμόν φα. Σαμόν ρα. Ή μήπως... του λαπά. Ποιος είναι αυτός εδώ?
αυτόν από πάνω το ξέρω. Περπάταγε σαν λεοπάρδαλη και ήταν ελαφρώς ανοιχτερίδα. Τον θυμάμαι. Πάω κοντά να δω. Σταμάτα! Ποιος είσαι, διάολε!